Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στο κλειστό γυμναστήριο Βρυλισσίων, όπου παρέα θα παρακολουθήσουμε την 21η και τελευταία και προτελευταία αγωνιστική της κανονικής περίοδου της φετινής Handball Premier, για την αναμέτρηση μεταξύ της τοπικής ομάδας των Βρυλισσίων απέναντι στην ομάδα των εκπαιδευτηρίων Δούκα. Ένα τοπικό ντέρμπι των δύο ομάδων, των Βορείου Προαστίων, Βρυλισσίων και Αμαρουσίου. Φυσικά με διαφορετικούς στόχους οι δύο ομάδες. Ο Δούκας, που βρίσκεται στην έκτη θέση της βαθμολογίας με 18 βαθμούς, δεν έχει κάποια ελπίδα για να μπει στα play-off εδώ και καιρό, καθώς είναι πολύ μακριά από τον δύο μηδιάργους που έχει εξασφαλίσει την τέταρτη θέση. Ενώ τα Βρυλίσσια πλέον, με βάση την πορεία τους τελευταίες αγωνιστικές, έχουν μόνο μαθηματικές ελπίδες για την παραμονή. Κατ' ουσίαν, η ομάδα των Βρυλισσίων αναζητάει ένα θαύμα, προκειμένου να παραμείνει στην κατηγορία και να σπρώξει στις χαμηλότερες κατηγορίες είτε την Πηλαία είτε τον Ιωνικό Νέας Φιλαδέλφειας, οι οποίοι αγωνίζονται σήμερα μεταξύ τους στην Θεσσαλονίκη. Επιγραμματικά να αναφέρουμε την βαθμολογία της Handball Premier, όπως έχει διαμορφωθεί μετά την χθεσινή επικράτηση της ΑΕΚ επί του Ζαφυράκη Νάουσας. Η Ένωση είναι πρώτη με 39 βαθμούς, ο Ολυμπιακός 36, ο ΠΑΟΚ 31, Διομήδης με 26, τέταρτη θέση, έχει κλείσει η τετράδα των play-off με σκοπό την διεκδίκηση του φετινού τίτλου. Πέμπτη είναι η Δράμα με 19, έκτος Δούκας με 18, μαζί και ο Αεροπός, συγγνώμη, 18 επίσης. Ζαφυράκης 16, Ιωνικός 14, 13 η Πηλαία, 10 ο σημερινός γηπεδούχος Σουνού Βρυλισσίων, και 2 ήδη υποβασμένοι εδώ και αρκετές αγωνιστικές Χάνθ, η οποία με βεβαιότητα θα αγωνίζεται του χρόνου στον Βόρειο Όμιλο της Α2 κατηγορίας μετά από μία χρονιά στην Α1. Το πιο λογικό, όπως γνωρίζουμε οι περισσότεροι, είναι ότι και τα Βρυλίσσια δεν θα καταφέρουν να παραμένουν για δεύτερη σερή χρονιά στην κατηγορία. Παρ' όλα αυτά, οι παίκτες του Θάνου Τούτσι θα δώσουν τον καλύτερο τους εαυτό, προκειμένου να καταφέρουν να φύγουν από την κατηγορία με ψηλά το κεφάλι, ή αν καταφέρουν να κάνουν το λεγόμενο θαύμα και να επικρατήσουν σήμερα του Δούκα την επόμενη αγωνιστική σε ένα εξαιρετικά δύσκολο παιχνίδι στη Θεσσαλονίκη εναντίον του τρίτου στη βαθμολογία ΠΑΟΚ και ενός εκ των δύο διεκδικητών του πρωταθλήματος, με συγχωρείτε. Ενώ παράλληλα δεν εξαρτάται μόνο από τον εαυτό τους. Για να παραμείνουν λοιπόν τα Βρυλίσσια στην κατηγορία, πέρα από το 2-2, θα χρειαστεί είτε να κάνει δύο ήττες ο Ιωνικός, έτσι ώστε να προκύψει μια ισοβαθμία μεταξύ των δύο ομάδων, στην οποία τα Βρυλίσσια έχουν το πλεονέκτημα λόγω της μίας νίκης και μίας ισοπαλίας στα μεταξύ τους παιχνίδια, είτε η Χάνθ να μην πάρει κανένα βαθμό, να παραμένει στους 13 και τα Βρυλίσσια να έχουν ένα πόντο παραπάνω. Δύσκολα πράγματα αυτά. Εν τω μεταξύ, όπως αναφέραμε και νωρίτερα, Πηλαία και Ιωνικός αγωνίζονται σήμερα μεταξύ τους στη Θεσσαλονίκη. Επομένως, μία από τις δύο, όπου τη νίκη, παραμένει στην κατηγορία. Φυσικά, υπάρχει και το σενάριο το οποίο δεν εξυπηρετεί τα Βρυλίσσια. Πηλαία και Ιωνικός να έρθουν ισόπαλες σήμερα, η Πηλαία να πάει στους 14, ο Ιωνικός στους 15. Επομένως, και οι δύο με αυτό το αποτέλεσμα να εξασφαλίσουν και μαθηματικά την κατηγορία. Βέβαια, θα γνωρίζουν και οι δύο το αποτέλεσμα της σημερινής αναμέτρησης, το οποίο σε περίπτωση νίκης του Δούκα ή ισοπαλίας καταδικάζει και μαθηματικά τα Βρυλίσσια, τα οποία θα βρεθούν φυσικά στο νότιο όμιλο της Α2 κατηγορίας την επόμενη σεζόν. Στο παιχνίδι μας τώρα, να αναφέρουμε επιγραμματικά τις συνθέσεις των δύο ομάδων για το Θάνο Τούτσι, τον προπονητή των γηπεδούχων. Είναι ο Καραδήμας, ο Τσικογιανόπουλος, ο Πέρος, ο Βλάχος, ο Τόμπρος, ο Γλύκας, ο Ασλής, ο Αντωνιάδης, ο Ζαρίκος, ο Χουρσουτιάν, ο Στάθης, ο Κορκολής, ο Μπέσκος, ο Κιουλτζίδης, ο Γκένας και ο Τσαμούρης. Ενώ η 16 του Γιώργου Χαλκίδη είναι ο Μποροντάη, Μαρκατάτος, ο Χατζατουριάν, ο Μπατής, Τσακουρίδης, Παναγιώτου, Γερουλάνος, Αναστασίου, Γιάντσα, Χαριτονίδης, Κολεζάκης, Κοβάνης, Γκάτσεβιτς, Κολύρης, Πάνου και Στεφανίτσης. Συνεργάτης του Θάνου Τούτσι είναι ο Νίκος Εργαζάκης, ενώ στον πάγκο του Δούκα, δίπλα στο Γιώργο Χαλκίδη, είναι ο Στάθης Ζαμπούνης, πρώην αθλητής του Δούκα και της ΑΕΚ, μεγάλη μορφή του ελληνικού handball. Εκκίνηση στην αναμέτρησή μας, με τα Βρυλίσσια να έχουν την πρώτη κατοχή και να μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο με τον Αντωνιάδη κάτω από το τέρμα, Ζαρίκος, Κορκολής στις γωνίες, Στάθης και Πέρος και Χουρτουδιάν στην περιφέρεια, ενώ ο Κώστας Βλάχος θα είναι το pivot. Για τον Δούκα,
Τερματοφύλαξη ξεκινάει ο Μποροντάη, Στεφανίτσης, Γιάντσα, Μαρκατάτος, Γκάτσεβιτς, ο Παναγιώτου και ο Τσακουρίδης. Τώρα τα Βρελίσια ξεκινάνε την επιθετική τους προσπάθεια με τον Πέρο να αλλάζει με τον Βλάχο. Χουρσουτιάν, θα στάρει από μακριά εύκολα ο Μποροντάη στη γωνία του, αποκρούει. Θα προσπαθήσει να τρέξει ο Δούκας, ο Γκάτσεβιτς, Τσακουρίδης, Γιάντσα, ξανά για τον Τσακουρίδη. Πάλι ο Γιάντσα, θα σκοράρει, θα ανοίξει το σκορ ο Αλέξανδρος Γιάντσα. 1-0 από τον νεαρό περιφερειακό του Δούκα. Πέρος. Με το Βλάχο, παραλίγο το λάθος, δεν έγινε. Χουρσουτιάν, Στάθης, καλή άμυνα τον Μαρκατάτο. Ο Στάθης δίνει στον Πέρο, αλλάζουν οι δυο τους. Ξανά Πέτρος Στάθης, δυσκολεύεται ο Πέρος. Καλή άμυνα από τον Γιάτσα, θα σταματήσει τον έμπειρο περιφερειακό των Βρυλισσίων, που ενδεχομένως να διανύει ένα από τα τελευταία παιχνίδια της μεγάλης καριέρας, της πολύχρονης καριέρα τους. Λάθος τώρα από τον Στάθη. Τσακουρίδης επαναφέρει, τον βοηθάει ο Μποροντάη. Ξανά ο playmaker του Δούκα, ο Γιάντσα, θα σουτάρει, δοκάρει και μέσα. Δεύτερο γκολ, 2-2 από τον Αλέξανδρο Γιάντσα. Δεν κατάφερε για άλλη μια φορά να το σταματήσει ο Γιάννης Αντωνιάδης. Έχει βρει δύο εύκολους διαδρόμους ο αριστερόχειρας περιφερειακός του Δούκα και έχει δώσει δύο γκολ προβάδισμα στην ομάδα του γρήγορα. Πέρος, πολύ ωραίο σούτ, εξαιρετικό γκολ από τον Γιώργο Πέρο, δείχνει την κλάση του στην συγκεκριμένη φάση, μειώνει σε 1-2. Ο Δούκας προσπαθεί να τρέξει με τον Τσακουρίδη, πέρασε από μέσα ο Μαρκατάτος, όπως δείχνει ο διαιτητής της αναμέτρησης. Ευκαιρία τώρα για τα Βρυλίσια να ισοφαρίσουν με τον Στάθη, που θα σουτάρει από μακριά, δεν καταφέρνει να σταματήσει το σούτ του Ομποροντάη. Ισοφαρίζουν γρήγορα τα Βρυλίσια σε 1-1 με τον Πέτρο Στάθη. Προσπαθεί να τρέξει ο Δούκας, είναι χαρακτηριστικό το στυλ της ομάδας των εκπαιδευτηρίων, θέλει να παίζει πάρα πολύ γρήγορα. Φάουλ τώρα σφυρίζουν οι διαιτητές σε μαρκάρισμα που έκαναν οι αμυντικοί των Βρυλισσίων πάνω στον Τσακουρίδη, όχι στον Γιάντσα, ο οποίος γλίστρησε στη συνέχεια και έχασε τον έλεγχο της μπάλας. Θα επαναφέρει ο Μαρκατάτος και ο Δούκας θα προσπαθήσει να επιτεθεί σε οργανωμένη με οργανωμένη επίθεση, θα προσπαθήσει να βρει κάποιον διάδρομο, κάποια ευκαιρία για να πάρει εκ νέου το προβάδισμα. Γκάτσεβιτς για τον Μαρκατάτο, είναι πολύ πιο δυνατός από τον Τόμπρο και θα σκοράρει ο Γιώργος Μαρκατάτος, προσθήκη του Δούκα στα μέσα της σεζόν. Ο Μαρκατάτος ξεκίνησε τη σεζόν στην ομάδα της ΑΕΚ, δεν βρήκε πολύ χρόνο συμμετοχής από τον Αλέξη Αλβανό, τον προπονητή της ΑΕΚ, και επέλεξε να μετακομίσει στην ομάδα των εκπαιδευτηρίων, όπου έχει βασικό ρόλο από τότε που φόρεσε τα λευκά του Δούκα. Χουρσουτιάν από πολύ μακριά, ο Μποροντάη έχει το χρόνο να αντιδράσει. Ένας πολύ καλός τερματοφύλακας. Έχει φτιάξει ένα πολύ καλό δίδυμο με τον Κολύρη ο Ουκρανός. Κλέψιμο τώρα από τον Πέρο. Θα φύγει στον διάχορο του Σουτιάν. Έχει και τον Ζαρίκο στην άλλη πλευρά. Θα πάει μόνος του και πολύ καλά θα κάνει. 3-3 ισοφαρίζουν τα Βρυλίσια με τον Σαρχής Σουτιάν. Ξανά πολύ γρήγορα ο Δούκας. Παναγιώτου, θα τον σταματήσει ο Τόμπρος. Και ξανά σε οργανωμένη επιθετική ενέργεια οι παίχτες του Δούκα, χωρίς αλλαγές σε αυτό το πρώτο διάστημα, άλλωστε είναι νωρίς. Τώρα συμπληρώνουμε 5 λεπτά. Τσακουρίδης θα περάσει, θα σουτάρει, είναι κακό το σουτ, πέρασε αρκετά έξω από το δοκάρι του Γιάννη Αντωνιάδη, ο οποίος επαναφέρει για τον Στάθη. Τα Βρυλίσια παρατηρώ ότι κάνουν μια αλλαγή άμυνα επίθεση, ο Πέρος
παίρνει θέση playmaker όταν επιτίθεται η ομάδα των Βερελισσίων, ενώ αλλάζει στην άμυνα με τον Γιώργο Τόμπρο. Γιώργος Τόμπρος φυσικά, όπως γνωρίζετε, έχει αγωνιστεί στο παρελθόν, ήταν μία από τις σημαίες του Δούκα. Θα σουτάρει ο Χουρσουτιάν, η μπάλα πέρασε έξω. Μποροντάι επαναφέρει για τον Τσακουρίδη, όλη η ομάδα του Δούκα είναι μπροστά, δεν βρίσκει εύκολη πάσα, οπότε πάει με τρίπλα. Γκάτσεβιτς θα σουτάρει, μπάλα έξω. Διαμαρτύρεται ο Γκάτσεβιτς στους διαιτητές ότι του έγινε φάουλ. Ξανά τα Βρελίσια μπροστά με το Στάθη, καλή άμυνα από τον Γκάτσεβιτς. Ο Χουρσουτιάν θα δώσει τον Κορκολέ, έχει καλή γωνία ρήψη. Ο Μποροντάι, πολύ ωραία επέμβαση, σηκώνει ψηλά το χέρι του ενώ είχε ρίξει όλο το σώμα του κάτω. Αποκρούει το σουτ του Γιάννη Κορκολή. Άλλη μια χαμένη ευκαιρία για τα Βρελίσια να προηγηθούν για πρώτη φορά στο σκορ. Τσακουρίδης, Γιάντσα, Γκάτσεβιτς αλλάζει με τον Γιάντσα, βρίσκει ωραίο διάδρομο. Πολύ καλή δέσμευση από τον Γκάτσεβιτς. Έδωσε το χώρο και, το χρόνο στον Γιάντσα να σουτάρει χωρίς άμυνα στην ουσία και να σκοράρει, να βάλει το τρίτο προσωπικό του γκολ από τα τέσσερα της ομάδας του. Πολύ καλή αρχή για τον νεαρό περιφερειακό του Δούκα. Κορκολής προλαβαίνει να παίξει άμυνα ο Τσακουρίδης, αλλά όχι με τον τρόπο που θα ήθελε, χωρίς να βρίσκεται εντός των 6 μέτρων. Επομένως οι διαιτητές θα δώσουν το πέναλτι, ρίψη από τα 7 μέτρα για τον Γιώργο Πέρο απέναντι στον Ρούντβολ Μποροντάι. Πέρος θα προσποιηθεί, θα σουτάρει κάτω από τα πόδια του αντιπάλου του. 4-4, πρώτος παίχτης με 2 γκολ για τα Βρελίσια ο Γιώργος Πέρος. Τσακουρίδης δοκάρει, δεν υπάρχει σφύριγμα, η μπάλα είναι στα Βρελίσια, ευνηδιασμός. Η μπάλα πρέπει να σφυρίζει, ο διαιτητής πρέπει να γίνει επαναφορά τερματοφύλακα. Βιάστηκε ο Βλάχος να εκτελέσει την παράβαση, ο διαιτητής δείχνει χαρακτηριστικά πως πρέπει να εκτελεστεί. Διαμαρτυρίες είχαμε από τον Γιώργο Χαλκίδη στους διαιτητές για το σφύριγμα. Προκάλεσε μια απορία η συγκεκριμένη φάση, η συγκεκριμένη απόφαση των διαιτητών στον πάγκο του Δούκα κυρίως. Στάθης από πολύ μακριά, ένα σουτ με φοβερή δύναμη, θα σκοράρει ο Πέτρος Στάθης και θα δώσει προβάδισμα για τα Βρελίσια για πρώτη φορά στον αγώνα με 5-4, λίγο πριν συμπληρώσουμε 8 λεπτά. Ο Γιάντσα προσπαθεί να περάσει, αυτή τη φορά είναι καλύτερη άμυνα από τον Στάθη, έκλεισε και ο Ζαρίκος να βοηθήσει. Μαρκατάτος θα επαναφέρει για τον Τσακουρίδη. Αργά τώρα οι παίκτες του Δούκα αλλάζουν την μπάλα. Χουρσουτιάν έχει προσαρμοστεί πάνω στον Γκάτσεβιτς, έχει βγει λίγο πιο ψηλά από τους συμπαίκτες του. Ο Γιάντσα, ωραία πάτσα στο Στεφανίτσι, θα σηκωθεί, θα αποκρούσει ο Αντωνιάδης με το δεξί χέρι. Η μπάλα θα καταλήξει στο δοκάρι και πάλι στα χέρια του τερματοφύλακα των Βρελισσίων, ο οποίος δίνει στο Στάθη και αυτό στον Πέρο. Το σταματάει ο Γκάτσεβιτς, δεν τον αφήνει να περάσει. Επομένως ο Πέρος πατάει φρένο και τα Βρελίσσια θα πάνε σε οργανωμένη επίθεση. Κορκολής αλλάζει με τον Χουρσουτιάν. Ο Στάθης. Χουρσουτιάν θα σηκωθεί από πολύ μακριά. Φοβερό σουτ με μεγάλη δύναμη από τον Σαρκής Χουρσουτιάν. Δεύτερο γκολ και για αυτόν. 6-4 μπροστά τα Βρελίσια που έχουν κάνει ένα μικρό σερί 3-0 και έχουν πάρει προβάδισμα για 2 γκολ. Απαντάει ο Τσακουρίδης πολύ γρήγορα και κίτρινη κάρτα στον Βλάχο. Πρώτο γκολ από τον Χριστόφορο Τσακουρίδη, ενώ ο παρατηρητής της αναμέτρησης καλεί τους διαιτητές. Για να παρατηρήσουν τον πάγκο του Δούκα με κίτρινη κάρτα. Άμεση απάντηση του Χριστόφορου Τσακουρίδη στο προβάδισμα 2 τερμάτων των Βρελισσίων, μειώνει γρήγορα για τον Δούκα 6-5. Έχουν βρει στα Βρελίσσια κυρίως από μεγάλη απόσταση. Στο περιφερειακό σούτ έχουν δείξει καλάστια τα Βρελίσσια την εφετινή περίοδο.
Αλλού είναι τα προβλήματα. Τώρα μια πάσα από τον Πέρο δεν είναι καλή. Δέχτηκε ένα μαρκάρισμα και ο Βλάχου. Τίποτα λένε οι διαιτητές. Ο Κορκολής πέφτει πάνω στον Τσακουρίδη. Του κόβει τον εφνιδιασμό. Τώρα προσπαθεί ξανά ο Τσακουρίδης και βάζει ένα εξαιρετικό γκολ. Δεύτερο συνεχόμενο από τον ίδιο. Και διακοπή στο παιχνίδι. Πάει ο Στάθης πάνω στον αντίπαλό του. Γρήγορα λοιπόν ισοφαρίζουν οι φιλοξενούμενοι. Συνεχίζονται οι διαμαρτυρίες στους διαιτητές από τον πάγκο του Δούκα. Μικρή διακοπή για να καθαριστεί ο αγωνιστικός χώρος στο σημείο που έπεσε ο Τσακουρίδης την ώρα της προσπάθειάς του. Με την ευκαιρία της διακοπής να σας αναφέρουμε ότι στην περιγραφή αυτού του βίντεο μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για μια όμορφη ενέργεια της ομάδας του Δούκα, την οποία στηρίζει ο Εσουνού Βρυλισσίων. Μια πρωτοβουλία του Προέδρου του Δούκα, του Κωστή Δούκα, για την, στην ουσία την κλήρωση μιας φανέλας του αδικοχαμένου Σάσα Ζιβούλοβιτς με το νούμερο 13 της Εθνικής Ελλάδος, φανέλα που φορούσε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, υπογεγραμμένη από συμπαίχτες του Ολυμπιονίκες. Οπότε πατήστε στο σύνδεσμο για να δείτε περισσότερες πληροφορίες και πώς μπορείτε να συμμετάσχετε σε αυτή την φιλανθρωπική ενέργεια, τα έσοδα της οποίας θα διατεθούν στην οικογένεια του Σάσα Ζιβούλοβιτς. Πέρος για τον Βλάχο, ξανά ο Πέρος. Σφυρίζουν φάουλ οι διαιτητές, 9 μέτρα η μπάλα για τον Βρυλίσσια. Στάθης, περνάει ωραία τον Γιάντσα, κλείνει ο Μαρκατάτος, τον εμποδίζει πέναλτι. Ωραία ενέργεια από τον Στάθη που στο ένας με έναν πέρασε τον Αλέξανδρο Γιάντσα και θα δώσει την ευκαιρία στον Γιώργο Πέρο να πάει για δεύτερη φορά στα 7 μέτρα. Χωρίς προσποίηση αυτή τη φορά ο Γιώργος Πέρος φτάνει τα 3 γκολ ο αρχηγός των Βρυλισσίων. Παναγιώτου, θα σουτάρει, αποκρούει ο Αντωνιάδης. Πρώτη φορά που κατάφερε ο Δούκας να βγάλει το γνωστό του παιχνίδι με πολύ γρήγορη επίθεση, χωρίς να προλάβει η άμυνα των Βρυλισσίων να στηθεί. Όμως το σούτ από τον Παναγιώτου από θέση εξτρέμ δεν είχε ευτυχή κατάληξη για την ομάδα του. Επομένως τα Βρυλίσσια διατηρούν το προβάδισμα ενός τέρματος που κατάφεραν να πάρουν από τον γκολ του Πέρου λίγο νωρίτερα. Ο Τσαμούρης με το νούμερο 99 έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο για τα Βρυλίσσια σε περιφέρεια. Είναι σε θέση ίντερ τώρα μαζί με τον Στάθη και τον Χουζουτιάν. Αποτελούν την περιφέρεια των Βρυλισσίων. Χουζουτιάν για τον Βλάχο, πολύ πιο δυνατός από τους αντιπάλους του. Θα δεχτεί το μαρκάρισμα άμυνα μέσα από τα 6 μέτρα από τον Γερουλάνο, που κι αυτός έχει περάσει, Ανδρέας Γερουλάνος, στον αγωνιστικό χώρο. Τρίτο κερδισμένο πέναλτι για τα Βρυλίσσια. Ξανά ο Πέρος θα πάρει την ευθύνη, αυτή τη φορά απέναντί του θα βρει τον Παναγιώτη Κολύρη. Πέρος αυτή τη φορά θα προσποιηθεί και θα νικήσει και τον Παναγιώτη Κολύρη για να δώσει εκ νέου προβάδισμα 2 τερμάτων στα Βρυλίσσια. 8-6 μπροστά οι γηπεδούχοι. Ωραίο το στάπο τον Γερουλάνο, έχει απάντηση ο Αντωνιάδης. Ο Στάθης προσπαθεί να τρέξει την ομάδα του. Ωραία για τον Βλάχο, θα σκοράρει στο γάμα. Εξαιρετική εκτέλεση από τον Κώστα Βλάχο. 9-6 μπροστά τα Βρυλίσσια. Και αμέσως καλεί time out ο Γιώργος Χαλκίδης. Διαμαρτύρεται στους διαιτητές. Για την προηγούμενη συγκεκριμένη φάση θεωρούσε ότι είναι επιθετικό φάουλ προτού σκοράρει ο Βλάχος. Ας κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα λίγο δευτερολέπτων και επανερχόμαστε για τη συνέχεια του αγώνα.
Ξεκίνησε και πάλι το παιχνίδι μας μετά το time out που ζήτησε ο Γιώργος Χαλκίδης. Τα Βρυλίσια προηγούνται 9-6. Αλλαγές από τον Γιώργο Χαλκίδη στην επίθεση. Ο Ανδρέας Γερουλάνος έχει περάσει με το νούμερο 13, ενώ αυτός με την μπάλα στα χέρια είναι ο... με το νούμερο 15, συγγνώμη, ο Λευτέρης Αναστασίου. Πάσα, εφνιδιασμό από τον Αντωνιάδη. Ο Ζαρίκος προσπάθησε να νικήσει τον Βοροντάι στην κλειστή γωνία. Δύσκολη προσπάθεια. Δεν τα κατάφερε ο Νίκος Ζαρίκος. Γερουλάνος. Αλλάζει με τον Αναστασίου και αυτό τον Γιάτσα. Πάλι Αναστασίου. Ξανά ο Γιάτσα το πηγαίνει στο δοκάρι και περνάει έξω. Άλλη μια χαμένη επίθεση από τους φιλοξενούμενους. Σίγουρα δεν είναι ευχαριστημένος ο Γιώργος Χαλκίδης με την εικόνα των παιχτών του στην σημερινή αναμέτρηση. Τα Βρυλίσια μετά τα πρώτα λεπτά έχουν καταφέρει να ελέγξουν καλύτερα το ρυθμό του αγώνα και να έχουν ένα προβάδισμα τριών τερμάτων. Στάθης για τον Χουρσουτιάν απέναντι στον Τσαμούρη. Παραλίγο να χάσει την μπάλα ο Τσαμούρης, διατηρεί την κατοχή. Ο Στάθης παίρνει από τον Χουρσουτιάν. Κορκολής ανεβάζει πάλι την μπάλα στην περιφέρεια. Χουρσουτιάν θα σουτάρει και θα σκοράρει εξαιρετικής δυσκολίας και ομορφιάς γκολ από τον Σαρκής Χουρσουτιάν. 16. Γερουλάνος σούτ από κάτω, μπλοκ από τον Ντόμπρο που το πανηγυρίζει. Δεύτερη φορά που σούταρε με τον ίδιο τρόπο ο Ανδρέας Γερουλάνος. Στην πρώτη τον νίκησε ο Ντονιάδης, στη δεύτερη ο Ντόμπρος με μπλοκ. Η κατοχή παραμένει στο Δούκα καθώς σήμερα λοιπόν πέρασε πλάγια. Στεφανίτσης προσποιείται. Μπάλα καταλήγει στον Γιάντσα. Γερουλάνος από τη γωνία δοκάρι στην προσπάθεια του Λευτέρη Κοβάνη που έχει περάσει στην, σε θέση εξτρέμ για τον Δούκα. Αρκετές αλλαγές από τον Γιώργο Χαλκίδη. Από τη γλώσσα του σώματος καταλαβαίνω ότι δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος από τους παίχτες του. Χουρσουτιάν αλλάζει με τον Τσαμούρη. Στάθης. Θα προσπαθήσει να απειλήσει. Εκεί βγήκαν πάνω του Μαρκατάτος, ο οποίος πραγματικά είναι θηριώδης, ειδικά μπροστά στον Στάθη και ο Γιάντσα στη βοήθεια. Τον σταμάτησαν με φάουλ. Στάθης προσπαθεί να περάσει τον Γκάτσεβιτς. Χουρσουτιάν σου στην κίνηση. Γκολ από τον Σαρκής Χουρσουτιάν. Φτάνει και αυτό στα 4, όπως και ο Πέρος. 11-6 τα Βρυλίσια. Και γκολ για τον Δούκα. Πολύ γρήγορα από τον Λευτέρη Αναστασίου. Πρώτο γκολ από τον περιφερειακό του Δούκα. Τέρμα για τους φιλοξενούμενους μετά από ώρα που μειώνουν και πάλι στα 4 γκολ πολύ γρήγορα. Τα Βρυλίσια έχουν βρει πολλά σουτ από μακριά από την περιφέρεια. Πολύ πιθανός να είναι αυτός ο λόγος για τον οποίο άλλαξε τερματοφύλακα ο Χαλκίδης. Δεν θα καταφέρει όμως ο Κολλήρης να νικήσει τον Ντόμπρο αυτή τη φορά από κοντινή απόσταση. Πρώτο γκολ για τον Γιώργο Ντόμπρο. Προσπαθεί πάλι γρήγορα να παίξει ο Δούκας το σούτ από τον Γερουλάνο. Στο δοκάρι άτυχος ο Ανδρέας Γερουλάνος σε αυτή την περίπτωση. 12-7 παραμένει το σκορ. Αργά τώρα τα Βρυλίσια στην επίθεση με τον Τσαμούρη να αλλάζει με τον Χουρσουτιάν. Στάθης. Ξανά ο Τσαμούρης. Χουρσουτιάν πάνω τον αναγνώστη. Θα περάσει. Ο Τσαμούρης θα δεχτεί ένα μαρκάρισμα. Δείχνει να χτύπησε από τη γλώσσα του σώματος. Δεν μπορώ να πω ότι κατάλαβα ακριβώς σε ποιο σημείο δέχτηκε το χτύπημα ο παίχτης των Βρυλισίων. Ενδεχομένως το πρόσωπο. Τώρα σηκώνεται σιγά σιγά με τη βοήθεια του Ντόμπρου. Πρέπει να δέχτηκε ένα χτύπημα εκεί κοντά στο πρόσωπο από τον αναγνώστου. Φυσικά δεν υπήρχε κάποια πρόθεση.
Δίλεπτη αποβολή έχει δεχτεί ο αναγνώστου για αυτό το μαρκάρισμα. Ο Αναστασίου, συγγνώμη, τον ανέφερα αναγνώστου 2-3 φορές, με συγχωρείτε, ο Αναστασίου ήταν. Πρώτη δίλεπτη αποβολή για την ομάδα του Δούκα. Θα σηκωθεί ο Πετροστάθης, θα εκμεταλλευτεί το αριθμητικό πλεονέκτημα της ομάδας του και τα Βρυλίσια προηγούνται με 6 γκολ, 13-7. Πολύ καλό ξεκίνημα λοιπόν για την ομάδα των Βρυλισσίων. Μάλιστα μια πολύ καλή επιθετική επίθεση σε 17 λεπτά. Έχουν σκοράρει 13 φορές οι γηπεδούχοι. Στεφανίτσης. Γκάτσεβιτς αλλάζει με τον Γερουλάνο. Ο Γιάντσα. Ξανά ο Γκάτσεβιτς πάνω του. Ο Τόμπρος ελευθερώνει τον Γερουλάνο. Ο Γκάτσεβιτς του συγκίνησε γκολ από τον Ανδρέα Γερουλάνο. Μετά από 3 αποτυχημένες προσπάθειες θα καταφέρει να σκοράρει ο νεαρός περιφερειακός του Δούκα. 13-8. Σημαντικό γκολ για την ομάδα των εκπαιδευτερίων, καθώς βρίσκεται στον αγωνιστικό χώρο με παίχτη λιγότερο. Στάθης προσποιείται, ο Τσαμούρης για τον Κονκολή. Ξανά η μπάλα στην περιφέρεια με δύο πίβοτ τα Βρυλίσια. Κάτω από τα πόδια, πάσα του Στάθη στον Ντόμπρο, άλλο ένα πολύ ωραίο γκολ. Η ασίστ ήταν εξαιρετική, καθώς και η ενέργεια του Ντόμπρου να αρπάξει την μπάλα, να γυρίσει και να σκοράρει απέναντι στον Κολύρη. 14-8 τα Βρυλίσια. Εκμεταλλεύονται και πάλι το αριθμητικό πλεονέκτημα. Με άδεια εστία ο Δούκας, έτσι ώστε να έχει ισορροπία στην επίθεσή του. Στεφανίτσης, Γκάτσεβιτς για Γερουλάνο. Παραλίγο να μπερδευτεί με τον Γιάντσα. Διατηρούν την κατοχή οι παίχτες του Δούκα. Γερουλάνο στο σούτ έξω αρκετά. Αντωνιάδης από μακριά. Θα καταφέρει και θα σκοράρει ο Γιάννης Αντωνιάδης. Πρώτο γκολ και για αυτόν. Από τη μία αστεία στην άλλη. Είδε τον Κολύρη να μην έχει προλάβει να επιστρέψει στην αστεία του. Και δίνει προβάδισμα 7 γκολ για τα Βρυλίσια. Δεν τα παρατάνε οι γηπεδούχοι, θα το παλέψουν μέχρι τέλος. Όπως φαίνεται, μικρό διάλειμμα και πάλι από εμάς και σε 55 δευτερόλεπτα και πάλι μαζί. Οι παίκτες του Δούκα ανάγκασαν τον προπονητή του Γιώργο Χαλκίδη να πάρει και το δεύτερο time out που έχει δικαίωμα στο πρώτο ημίχρονο. Πολύ νωρίς λοιπόν στον αγώνα, 2 time out από την ομάδα του Δούκα. Επομένως του μένει άλλο ένα, το οποίο μπορεί να το πάρει μόνο στο δεύτερο ημίχρονο οποιαδήποτε στιγμή. Λογικό όμως, γιατί η ομάδα του βρίσκεται πίσω στο σκορ με 7 γκολ από τα Βρυλίσια. Για να δούμε τώρα. Έχει επέλθει ισορροπία φυσικά στον αγώνα. Ωραίο γκολ τώρα από τον Παναγιώτου που πέρασε σε θέση περιφερειακού. Παναγιώτου που χρησιμοποιείται κάποιες φορές ως extreme και άλλες φορές ως περιφερειακός από τον Γιώργο Χαλκίδη. Θα καταφέρει, θα μειώσει σε 15-9 με ένα ωραίο σουτ στην κίνηση. Πάλι κατέληξε κάτω από τα πόδια του Αντωνιάδη, ενώ προσαρμόζει και την άμυνα ο Γιώργος Χαλκίδης με τον Δημήτρη Παναγιώτου σε θέση άσου. 5-1 λοιπόν η άμυνα του Δούκα. Να δυσκολέψει λίγο την κυκλοφορία των Βρυλισσίων. Ο Πέρος έχει επιστρέψει στη θέση του Τσαμούρη αφού πήρε κάποιες ανάσες. Φουρσουτσιάν, ωραία. Έπεσε πάνω του ο Παναγιώτου. Ζαρίκος που είχε κόψει σε θέση δεύτερου πίβοτ. Επανέφερε και τον Χουρσουτσιάν, ο οποίος θα σηκωθεί από πολύ μακριά. Άλλο ένα εξαιρετικό γκολ από τον Σαρκίς Χουρσουτσιάν. Δεν έχουν καταφέρει να το σταματήσουν σε καμία περίπτωση ούτε οι αμυντικοί ούτε οι τερματοφύλακες του Δούκα. Πολύ καλό περιφερειακό σουτ από τον Χουρσουτιάν. 16-9
ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο δεκάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Και τα Βρυλίσια δείχνουν ως τώρα ικανά να πάρουν την νίκη στην σημερινή αναμέτρηση. Κλέψιμο τώρα από τον Τόμπρο, όχι φάουλ δίνει ο διαιτητής. Αμέσως σηκώνει το χέρι ο Στάδης, παραδέχεται, ναι εγώ έκανα το φάουλ, λέει χαρακτηριστικά. Με αυτόν τον τρόπο κόβει και όποια διαμαρτυρία από την εξέδρα. Πολύ καλή κίνηση από τον Πέτρο Στάθη. Παναγιώτου, Γιάντσα, πάνω του ο Τόμπρος τον σταματάει. Ο Γιώργος Τόμπρος, εξαιρετική άμυνα. Επαναφέρει ο Μαρκατάτος, σηκώνουν διαιτητές για παθητικό. Ξανά ο Παναγιώτου θα στάρει, θα σκοράρει. Δεύτερο συνεχόμενο γκολ από τον Δημήτρη Παναγιώτου. Δεν έχει κλείσει ακόμα τα 19 το Δημήτρης Παναγιώτου. Είναι γεννηθής το 2004 με ύψος 1,80. Ο Δούκας που παραδοσιακά στηρίζει νεαρούς αθλητές προερχόμενους από την ακαδημία του. Εξαιρετικό όνομα. Έχει εξαιρετικό όνομα η Ακαδημία του Δούκα και τα Βρυλίσια. Έχουν μια πολύ καλή Ακαδημία τα τελευταία χρόνια. Σιγά σιγά αρχίζουν και αυτοί να βγάζουν παίχτες και είναι ένας καλός δρόμος νομίζω προσωπικά για το χώρο του handball. Ζαρίκος δεν καταφέρει να σκοράρει μπάλα στο δοκάρι ενώ πέρασε την μπάλα πάνω από το κεφάλι του Κολύρη. Ευκαιρία για το Δούκα να μειώσει κι άλλο με τον Παναγιώτου. Μαρκάρει με τον Τόμπρο, νομίζω θα είναι δίλεπτη αποβολή στον Γιώργο Τόμπρο. Σωστά, νομίζω το καταλαβαίνει και ο Τόμπρος. Είναι πολύ εμπειρος ασχέτως αν διαμαρτύρεται. Έχει δώσει μια πνοή στην περιφέρεια του Δούκα. Ο Παναγιώτου σκόραρε δύο συνεχόμενα τέρματα. Κέρδισε τώρα και τη δίλεπτη αποβολή του Γιώργου Τόμπρου, ο οποίος ως τώρα ήταν ο καλύτερος αμυντικός των Βρυλισσίων στον αγώνα. Ο Τσικογιαννόπουλος για πρώτη φορά στον αγώνα για τα Βρυλίσσια. Γερουλάνος τώρα. Λάθος από το Γιάντσα, η μπάρα περνάει έξω. Χαμένη ευκαιρία για το Δούκα να μειώσει με παίχτη παραπάνω, φτηνό λάθος από τους φιλοξενούμενους. Τα Βρυλίσσια προφανώς θα πάνε σε μια αργή επίθεση. Γεγονός είναι ότι η αλλαγή, η προσαρμογή στην άμυνα του Γιώργου Χαλκίδη έχει δυσκολέψει τα Βρυλίσσια στο να βρουν λύσεις. Παρ' όλα αυτά η διαφορά δεν έχει μειωθεί πολύ. Από τα 7 γκολ έχει πάει στα 6. Ζαρίκος για τον Πέρο. Αυτός άλλαξε με τον Χουρσουτσιάν και τώρα δίνει στον Στάθη. Πολύ ψηλά η άμυνα των... του Δούκα, ο Πέρος. Ενώ έχουν σηκώσει παθητικό διαιτητές, προσπαθεί να περάσει τον Βλάχο. Αρπάζει την μπάλα ο Βλάχος και θα σκοράρει με ένα τεχνικό σουτ πάνω από το κεφάλι του Κολύρη. Δεύτερο γκολ για τον Κώστα Βλάχο. Ακριβώς όπως έπρεπε πήγε αυτή η ομάδα, η επίθεση για τα Βρυλίσσια. Σπατάλησαν αρκετό χρόνο και σκοράραν. Ωραία πάσα τώρα στη γωνία για τον Στεφανίτσι, ο οποίος θα νικήσει τον Αντωνιάδη. Πρώτο γκολ του Γιάννη Στεφανίτσι. 17-11 μειώνει ο Δούκας. Γρήγορη επίθεση και σωστή από τους φιλοξενούμενους. Χουσουτιάν. Ο Πέρος για τον Στάθη. Δεν θα βιαστούν τα Βρυλίσσια. Ο Στάθης βρίσκει βέβαια λίγο χώρο και πάει να επιτεθεί. Βγάζει για τον Χουσουτιάν. Αυτό θα περάσει, θα σουτάρει, μπλοκάρει ο Κολύρης. Τίποτα λένε οι διαιτές, συνεχίζεται. Πάσα ευνηδιασμού και γκολ από τον Κοβάνη. Διαμαρτυρίες αυτή τη φορά από την πλευρά των φιλοξενούμενων ότι έγινε φάουλ πάνω στην προσπάθεια του Σαρκής Χουσουτιάν. Μειώνει ο Δούκας σε 17-12, 6 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Προσπαθούν οι φιλοξενούμενοι να ροκανίσουν την διαφορά που δημιουργήθηκε από τα Βρυλίσσια το προηγούμενο διάστημα. Χουρσουτιάν, ο Στάθης, ο Πέρος πήρε από τον Χουρσουτιάν και δίνει στον Στάθη, πάει να παίξει ένας μέναν με τον Μαρκατάτο, θα δεχτεί ένα μαρκάρισμα. Νομίζω δεν ήταν στο πρόσωπο, ήταν κάτω στο στήθος. Σωστό μαρκάρισμα, δυνατό. Και time out από τον Θάνο Τούτσι που βλέπει την ομάδα του να δυσκολεύεται σε αυτή την προωθημένη άμυνα του Δούκα. Μικρό διάλειμμα και πάλι από εμάς και τα λέμε σε πολύ λίγο.
Επανήλθαμε πίσω στο κλειστό Βρυλισσίων λίγο πριν ξεκινήσει ο αγώνας. Να υπενθυμίσουμε ότι στην περιγραφή της σημερινής μετάδοσης στο YouTube μπορείτε να βρείτε ένα σύνδεσμο από τον οποίο θα δείτε περισσότερες πληροφορίες για την πρωτοβουλία του Κωστή Δούκα που στηρίζει ο ΕΣΟΝΟΥ Βρυλισσίων για την στήριξη της οικογένειας του αδικοχαμένου Σάσα Ζιβούλοβιτς. Μπείτε, πατήστε το σύνδεσμο, διαβάστε πώς μπορείτε να μπείτε σε κλήρωση για να αποκτήσετε μια συλλεκτική φανέλα του Σάσα Ζιβούλοβιτς με το νούμερο 13 και το σήμα της Εθνικής Ελλάδος από τους Ολυμπιακούς Αγώνες και υπογεγραμμένη από Ολυμπιονίκες, Έλληνες Ολυμπιονίκες. Στάθης, κακή πάσα, κλέψιμο από τους παίκτες του Δούκα. Ο Γιάντσα βγαίνει στον ευνηδιασμό, προσποιείται, ωραία για τον Κοβάνη, δεύτερο συνεχόμενο γκολ από τον Λευτέρη Κοβάνη. Μειώνει κι άλλο ο Δούκας 17-13. Φαινόταν από τις πρώτες επιθέσεις των Βρυλισσίων από τη στιγμή που προωθήθηκε η άμυνα του Δούκα πιο έξω με τον Παναγιώτου στην κορυφή σαν άσο, ότι δυσκολεύονται τα Βρυλίσσια να σκοράρουν. Τώρα θα περάσει ο Χουρσουτιάν, θα κλείσει με τον Δούκα, φάουλ, 9 μέτρα. Δεν κατάλαβα τι φάουλ, 9 μέτρα νομίζω δείχνει ο διαιτητής. Κρατάει την μπάλα ο Κολύρης. Ο διαιτητής δείχνει, διαμαρτύρεται ότι παίξει στον Βρυλισσίων ότι πρέπει να αφήσει την μπάλα. Ο Κολύρης. Νομίζω το έχουν χάσει λίγο σε αυτή τη φάση οι διαιτητές. Χουσουτσιάν, Πέρος, Στάθης, ξανά για τον Πέρο, θα σουτάρει στην κίνηση, δεν είναι καλό το σου του Γιώργου Πέρου στην προκειμένη περίπτωση, πέρασε αρκετά έξω, ο Δούκας έχει την ευκαιρία να μειώσει κι άλλο με τον Παναγιώτου, ωραία πάσα για τον Μαρκατάτο, είναι πέναλτι, σωστά, πολύ γρήγορη αντίδραση κυρίως του Λευτέρη Αναστασίου να περάσει την μπάλα γρήγορα στον Μαρκατάτο, ο οποίος αν πιάσει την μπάλα στο συγκεκριμένο σημείο δεν μπορεί να νικηθεί εύκολα. Αλλαγή για το πέναλτι από τον Θάνο Τούτσι. Θα περάσει ο Ασλής στη θέση του Αντωνιάδη. Ο Στεφανίτσης είναι αυτός που θα αναλάβει την ευθύνη να εκτελέσει το πρώτο πέναλτι για τον Δούκα. Προσποιείται ο Στεφανίτσης, θα νικήσει τον Ασλή. Δεύτερο γκολ από τον Γιάννη Στεφανίτσι. Η διαφορά από τα 7 πηγαίνει στα 3, 17-14 και υπάρχει χρόνος ακόμα στο πρώτο ημίχρονο. Έχει μαζέψει αρκετά γρήγορα τη διαφορά ο Δούκας. Μεγάλες δυσκολίες για τα Βρυλίσσια στην πιεστική άμυνα του Δούκα. Δεν βρίσκουν τα σούτ στην περιφέρεια, δεν έχουν βρει πάσες κοντά στα 6 μέτρα. Ωραία τώρα ο Στάθης για τον Κορκολή. Σηκώνεται από καλή γωνία και σκοράρει ο Γιάννης Κορκολής. Δίνει τη λύση ο νεαρός εξτρέμ των Βρυλισσίων. 18-14. Αποκρούει τώρα ο Αντωνιάδης το σούτ του Αναστασίου. Άμυνα, καλή άμυνα μετά από ώρα από τα Βρυλίσσια. Διατηρείται το 18-14. Αυτή τη φορά η διαμαρτύρηση από τους φίλους του Δούκα που βρίσκονται στο κλειστό Βρυλισσίων για φάουλ στην προηγούμενη φάση πάνω στον Λευτέρη Αναστασίου. Ο Πέρος αλλάζει με τον Χουρσουτιάν. Εύκολο λάθος από τον Πέρο. Κλέβει ο Γιάντσα στην ουσία του. Έδωσε πάση στο Γιάντσα ο Χουρσουτιάν. Ο Παναγιώτου στον ευνηδιασμό σκοράρει. Τρίτο γκολ από τον Δημήτρη Παναγιώτου. 18-15. Τελείως λανθασμένη συνεννόηση από τους παίχτες των Βρυλισσίων. Φυσικά το λάθος πάντα το χρεώνεται. Τυπικά ο παίχτης που κάνει την πάσα. Και αυτό είναι ένα λάθος που έδωσε γκολ για τον Δούκα. Δεν είναι ότι η μπάλα πήγε έξω και πρόλαβε να οργανωθεί η άμυνα. Στάθης. Πέρος. Κουσουτιάν θα σηκωθεί από πολύ μακριά και θα βάλει ένα εξαιρετικό γκολ. Εξηλαιώνεται σε εισαγωγικά ο αρχής Κουσουτιάν για το προηγούμενο λάθος του. 6 γκολ από τον Έλληνα περιφερειακό των Βρυλισσίων.
Χαμένο σούτ από τον Παναγιώτου. Ζαρίκος στον ευνηδιασμό. Θα σηκωθεί, θα σκοράρει. 20-15 Νίκος Ζαρίκος. Πρώτο γκολ από τον εξτρέμ των Βρυλισσίων. Διαμαρτυρίες και πάλι από τους φίλους του Δούκα ότι υπήρχε φάουλ στην προηγούμενη προσπάθεια του Παναγιώτου. Διακοπή τώρα στον αγώνα, δυστυχώς δεν μπορώ να δω σε εκείνο το σημείο αν συμβαίνει κάτι. Νομίζω να καθαριστεί ο αγωνιστικός χώρος, ζητείται από τον διαιτητή. Οι νεαροί φίλοι των Βρυλισσίων μαζεμένοι στην γωνία δεν μας επιτρέπουν να έχουμε καθαρή εικόνα για το τι συμβαίνει στο χώρο δράσης του Στεφανίτσι. Λιγότερο από ένα λεπτό για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Τα Βρυλίσσια προηγούνται εδώ και αρκετή ώρα. Είχαν καταφέρει να φτάσουν τη διαφορά μέχρι τα 7 τέρματα. Ο Δούκας είναι σε μια διαδικασία να μαζέψει το σκορ τα τελευταία λεπτά. Έχει μειώσει νωρίτερα στα 3. Ξανά τα Βρυλίσσια όμως κατάφερε με δύο συνεχόμενα γκολ να ανοίξουν τη διαφορά στα 5, 20-15. Γίνονται κάποιες συνεννοήσεις τώρα στο κέντρο του γηπέδου μεταξύ του παρατηρητή της αναμέτρησης και του διαιτητή. Ξεκίνησε και πάλι το παιχνίδι με το Δούκα να βρίσκεται στην επίθεση, ο Παναγιώτου. Γιάντσα θα σουτάρει, θα σκοράρει ο Αλέξανδρος Γιάντσα. Μετά από ώρα θα βρει δίχτυα. Τέταρτο γκολ για τον Γιάντσα. Θυμίζω έχει σκοράρει τα 3 από τα 4 πρώτα γκολ του Δούκα στην αναμέτρηση. Αυτό ήταν το τέταρτο. Και μειώνει τη διαφορά σε 20-16. Λογικά τελευταία επίθεση. 25 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Πέρος πολύ πίσω. Πιέζει τώρα και ο Αναστασίου το Χουζουτιάν. Ωραία το 1-2 στην ουσία από τον Πέρο και τον Στάθη. Όμως ο Πέρος δεν κατάφερε να νικήσει τον Κολύριμπαρα στο δοκάρι. Και έξω ευκαιρία τώρα για τον Δούκα να μειώσει κι άλλο. Υπάρχει λίγος χρόνος. Ο Γιάντσα θα σουτάρει, δοκάρει και έξω. 3 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Αντωνιάρης θα κάνει μια προσπάθεια από μακριά. Πήγε να βγάλει μια εξαιρετική φάση ο Αντωνιάδης με τον Ζαρίκο. Ο Κολύρης όμως κατάφερε με το δεξί πόδι και απέκρουσε αυτό το, ας το πούμε, αλεούπ με μπασκετικό όρο. Αυτά λοιπόν για το πρώτο ημίχρονο από το κλειστό γυμναστήριο των Βρυλισσίων. Τα Βρυλίσσια κάνουν μια πολύ καλή εμφάνιση και προηγούνται με 20-16 του Δούκα. Εμείς θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα είμαστε και πάλι μαζί για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου.
Φίλες και φίλοι, επανερχόμαστε στο κλειστό γυμναστήριο των Βρυλισσίων για να παρακολουθήσουμε παρέα το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης των Βρυλισσίων με τον Δούκα, το τοπικό ντέρμπι των Βορείων Πριοστίων. 21η αγωνιστική Handball Premier. Τα Βρυλίσσια προηγούνται μετά από τα πρώτα 30 λεπτά με 20-16. Οι γηπεδούχοι που είχαν καταφέρει να φτάσουν και το σκορ σε διαφορά 7 τερμάτων, όμως ο Δούκας με πιεστική άμυνα κατάφερε να μειώσει τη διαφορά μέχρι και τα 3. Με το ημίχρονο έκλεισε στα 4 γκολ διαφορά και για να δούμε τώρα πώς θα εξελιχθεί το δεύτερο ημίχρονο. Τα Βρυλίσσια, υπενθυμίζουμε, θέλουν οπωσδήποτε την νίκη για να παραμείνουν ζωντανοί στην μάχη της παραμονής και να περιμένουν αργότερα το απόγευμα στις 5 την αναμέτρηση του Ιωνικού με την Πηλαία για να δουν αν θα μπορέσουν να διεκδικήσουν κάτι περισσότερο την τελευταία αγωνιστική στη Θεσσαλονίκη απέναντι στον ΠΑΟΚ. Τα υπόλοιπα παιχνίδια της αυτής της αγωνιστικής ήταν χθες, ΑΕΚ Ζαφυράκης 34-21, ενώ σήμερα ο Διομήδης αγωνίζεται με τον ΠΑΟΚ, ο Αεροπός με τη Δράμα σε ένα μάτς που μπορεί να αποδειχτεί καθοριστικό για την έξοδο στην Ευρώπη. Πηλαία Ιωνικός, όπως αναφέραμε, στις 5 η ώρα, ενώ ο Ολυμπιακός νωρίτερα επικράτησε εύκολα τη Χάνθ με 38-19. Και επανέφερε πάλι τη διαφορά του με την ΑΕΚ στον ένα πόντο. Δεύτερος ο Ολυμπιακός, πρώτη η ΑΕΚ στην βαθμολογία. Αν θεωρήσουμε ότι τα Βρυλίσσια θα κερδίσουν, γεγονός που δεν είναι και εύκολο, εφόσον αγωνίζονται με το Δούκα, αλλά εφόσον προηγούνται και είναι μέσα στο παιχνίδι, αν γενικήσουν λοιπόν τα Βρυλίσσια, θα προτιμήσουν φυσικά να μην έρθει η ισοπαλία ανάμεσα στη Μπηλαία και στον Ιωνικό, γιατί έτσι σώζονται και οι δύο ομάδες και πέφτουν τα Βρυλίσσια, ενώ θα τους συνέφερε περισσότερο τη νίκη να την πάρει η Μπηλαία, καθώς θεωρούμε σχεδόν δεδομένο ότι την τελευταία αγωνιστική η Μπηλαία θα κάνει το διπλό στην έδρα της Χάνθ, επομένως θα εξασφαλίσει την παραμονή της. Άρα ο πιο ρεαλιστικός στόχος για τα Βρυλίσσια, αν κάνουν το 2-2, είναι να κάνει 2 ήττες ο Ιωνικός από την Πηλαία σήμερα και από τον Αεροπό στη Φιλαδέλφια την επόμενη αγωνιστική, 25 Τρίτου, ανήμερα 25 Μαρτίου, προκειμένου να καταφέρουν να τον περάσουν στο νήμα και να παραμείνουν στην κατηγορία. Δύσκολα πράγματα, όπως και να έχει, για τα Βρυλίσσια. Για να δούμε όμως τώρα, να πάμε στα σημερινά και πρωτού ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, να αναφέρουμε για άλλη μια φορά την όμορφη πρωτοβουλία του Κωστή Δούκα, την οποία στηρίζει ο SNU Βρυλισσίων. Μπείτε λοιπόν στην περιγραφή, διαβάστε πληροφορίες, πατήστε το link που υπάρχει στο σύνδεσμο και μπείτε στην κλήρωση για να κερδίσετε μία φανέλα του Σάσα Ζιβούλοβιτς, του κοχαμένου Σάσα Ζιβούλοβιτς, με το νούμερο 13 και τα χρώματα της Εθνικής Ελλάδος, μαζί με υπογραφές Ολυμπιονικών. Τα έσοδα της συγκεκριμένης ενέργειας θα πάνε στην οικογένεια του Σάσα Ζιβούλοβιτς. Επιθετικό φάουλ από τον Ανδρέα Γερουλάνο και δίλεπτη αποβολή στον Μαρκατάτο, αν είδα καλά, για διαμαρτυρία. Η δίλεπτη αποβολή ήταν στην άλλη άκρη του γηπέδου, οπότε υποθέτω, σε συνεργασία τα μάτια μου ήταν στην μπάλα, οπότε δεν είδα τι συνέβη. Εκτιμώ ότι υπήρξε κάποια διαμαρτυρία. Πόρει ο Μαρκατάτος, διαμαρτύρεται ο πάγκος του Δούκα. Χαμένη επίθεση για τον Δούκα λοιπόν σε αυτή την πρώτη φάση του δευτέρου ημιχρόνου. Επίθεση για τα Βρυλίσσια με παίχτη παραπάνω, βλάχος Στάθης Χουρσουτιάν. Ξανά ο Στάθης, δύο πιβότ τα Βρυλίσσια, τόμπος βλάχος, προσπαθεί να περάσει την μπάλα κάτω από τα πόδια. Χτύπησε η μπάλα στα πόδια του Τσακουρίδη, ήταν άθελα του όμως, επομένως δεν υπάρχει περίπτωση κάποιας επιπλέον ποινής. Στάθης στα σουτάρι, εύκολα ο Βοροντάης στην κλίση του γωνία. Δεν εκμεταλλεύτηκαν την δίλεπτη αποβολή αυτή τη φορά τα Βρυλίσσια, ενώ στο πρώτο ημίχρονο τα είχαν καταφέρει καλύτερα όταν είχαν παίχτη παραπάνω. Ο Δούκας είναι στον αγωνιστικό χώρο αυτή τη στιγμή χωρίς τερματοφύλακα και με Στεφανίτσι πάνω στις γωνίες, Παναγιώτου, Τσακουρίδη, Γερουλάνο στην περιφέρεια, ενώ σε θέση pivot βρίσκεται ο Λευτέρης Αναστασίου. Παναγιώτου, Γερουλάνος,
Ξανά ο Παναγιώτου, άμυνα από τον Ζαρίκο, παθητικό έχουν σηκώσει οι διαιτητές. Θα πρέπει να εκτελέσει γρήγορα την επίθεση ο Δούκας με τον Παναγιώτου. Γερουλάνος, ωραίο σούτ όμως, ο Αντωνιάδης είναι εκεί. Ρίψη από χαμηλά προς τα πάνω, δεν είναι εύκολη η απόκρουση του Αντωνιάδη. Στάθης Χουρσουτιάν, κακό σουτ από τον Σαρχής Χουρσουτιάν, ο οποίος ήταν εξαιρετικός στο πρώτο ημίχρονο. Αυτή δεν ήταν μια καλή προσπάθεια με παίχτη παραπάνω. Για τα Βρυλίσια δεύτερη συνεχόμενη χαμένη επίθεση στο power play. Ήταν ένα πρόβλημα που αντιμετώπισαν τα Βρυλίσια όλη τη σεζόν. Δεν είχαν καλές επιλογές εν γέννη στη σεζόν όταν αγωνίζονταν με παίχτη περισσότερο. Γεγονός που τους κόστησε κάποιους βαθμούς ενδεχομένως. Για να δούμε τώρα το Δούκα, ενώ έχει επιστρέψει ο Βοροντάι. Τσακουρίδης, δοκάρι και έξω. Για άλλη μια φορά διαμαρτύρονται οι φιλοξενούμενοι για φάουλ πάνω στην προσπάθεια παίχτη τους. Στη ρήψη, κανένα σφύριγμα από τους διαιτητές. Συνεχίζει ο Χαλκίδης να έχει την άμυνα του ψηλά με τον Παναγιώτου σε θέση άσο και σκούπα από πίσω του τον Μαρκατάτο. Χουρσουτιάν περνάει από τον Μαρκατάτο, μαρκάρισμα από το πλάι. Τίποτα περισσότερο από φάουλ 9 μέτρων. Προσωρινή διακοπή από τους διαιτητές για να καθαριστεί ο αγωνιστικός χώρος. Επανάφορα από τον Τόπρο για τον Στάθη. Τα Βρυλίσια είναι με Πέρο Στάθη, Χουρσουτιά στην περιφέρεια, Ζαρίκο και Κορκολή στις γωνίες, ενώ ο Τόμπρος είναι σε θέση pivot στην προκειμένη περίπτωση. Ενώ time-out ζητάει ο προπονητής των Βρυλισσιών αρκετά γρήγορα στο δεύτερο ημίχρονο. Βλέπει ότι κάτι δεν λειτουργεί καλά. Και βάζει μάλιστα τις φωνές τους παίκτες του. Εμείς σας κάνουμε μια μικρή διακοπή όσο διαρκεί το time out και θα επανέλθουμε σε πολύ λίγο. Σφύριγμα από τους διαιτητές και επαναφορά από τον Τόπρο. Τα Βρυλίσια είναι στην επίθεση. Σηκωμένο χέρι τους διαιτητές για παθητικό. Ο Στάθης. Ωραία για τον Χουρσουτιάν. Βρέθηκε το κενό. Δεν τα κατάφερε ο Σαρκής Χουρσουτιάν. Διαμαρτύρεται αυτή τη φορά που έχει τον Βρυλισσίων. Για παράβαση ζητάει το πέναλτι. Γρήγορα ο Δούκας προσπαθεί να παίξει με τον Στεφανίτση που σηκώνεται από δύσκολη γωνία. Δεν θα καταφέρει να νικήσει τον Αντωνιάδη. Έβαλε πολύ ωραία το κορμί του. Δεν άφησε περιθώριο Στεφανίτση να βρει κάποιο κενό. Φάουλ από τον Τσακουρίδη και δίλεπτη αποβολή. Νομίζω είναι σωστή απόφαση, δέχτηκε αδιαμαρτύρητα ο Χριστόφορος Τσακουρίδης. Τέσσερα λεπτά και 7 δευτερόλεπτα στο δεύτερο ημίχρονο και το σκορ είναι πανομοιότυπο με αυτό του πρώτου ημιχρόνου. Καμία ομάδα δεν έχει καταφέρει να σκοράρει. Η διαφορά παραμένει στα 4 γκολ. Πέρος. Ωραία για τον Βλάχο. Βγήκε αυτή τη φορά η ενέργεια από τους παίκτες των Βρυλισσίων. Δεν θα καταφέρει ο Βλάχος όμως να σκοράρει. Δοκάρει η μπάλα. Προσπάθησε να σημαδέψει την απέναντι γάμα του Βοροντάι. Άλλη μια αποτυχημένη ενέργεια των παίκτων των Βρυλισσίων στον παίχτη παραπάνω. Αυτή τη φορά βγήκε όμως μια σωστή επιλογή. Το τελείωμα δεν ήταν καλό. Πάνω. Ο Αναστασίου για τον Παναγιώτου. Ξανά ο Αναστασίου και πάλι Παναγιώτου.
Αναστασίου, παθητικός κονδιετές, ο Γερουλάνος, Παναγιώτης, ούτε σε γίνεις καμπαλάκα που βρίσκει και καταλήγει στα δίχτυα, πρώτο γκολ στο δεύτερο ημίχρονο είναι από τον Δημήτρη Παναγιώτου, τέταρτο προσωπικό γκολ ο Παναγιώτου που κάνει μια καλή εμφάνιση στη σημερινή αναμέτρηση από την ώρα που μπήκε, έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στην άμυνα και στην επίθεση την ομάδα του και είναι ένας από τους παράγοντες, σημαντικούς παράγοντες που ο Δούκας έχει καταφέρει να μειώσει τη διαφορά τώρα στα τρία. Ωραία πάσα από τον Πέρο, εξαιρετική, και ο Ζαρίκος θα την κάνει assist με το δεύτερο γκολ του στη σημερινή αναμέτρηση. Πολύ όμορφο γκολ έδειξε εδώ ο Πέρος στην κλάση του, αλλά και ο Ζαρίκος την έκανε μια πολύ καλή εκτέλεση. 21-17, πρώτο γκολ και για τα Βρυλίσια στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Δούκας είναι με άδεια εστία. Πάνου, επιθετικό φάουλ που κερδίζει ο Κορκολής. Ο Τόμπρος γυρίζει την μπάλα προσπαθώντας να δώσει όθηση στην ομάδα για να παίξει γρήγορα, γιατί ο Δούκας είναι με δίλεπτο. Τώρα μπαίνει ο Τσακουρίδης. Ωραίος ο τσιγκίνηση από τον Χουρσουτιάν. Τελικά όχι και τόσο ωραίο, αφού ο Βοροντάι απέκρουσε την μπάλα. Προσπαθεί να παίξει γρήγορα ο Δούκας με τον Παναγιώτη. Θα βρει το κενό, προσπαθεί να κάνει ένα φαλτσαρισό του. Αποκρούει ο Αντωνιάδης, πέναλτι. Σωστή απόφαση από τους διαιτητές. Κορκολής έσπευσε να δώσει το χέρι στον αντίπαλό του. Ο Στεφανίτσης θα πάρει την μπάλα για αυτή την εκτέλεση απέναντι στον Αντωνιάδη. Προσποιείται και νικάει τον αντίπαλό του. Τρίτο γκολ από τον Γιάννη Στεφανίτση. Ο Δούκας μειώνει εκ νέου στα 3-21-18. Στον αγώνα περνάει και πάλι ο Χρήστος Τσαμούρης για τα Βρυλίσια. Αυτή τη φορά στη θέση του Στάθη, που αν δεν κάνω μεγάλο λάθος δεν είχε βγει ως τώρα από τον αγώνα. Πρέπει να έχει παίξει όλο το πρώτο ημίχρονο συν τα 7 λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Λάθος από τον Τσαμούρη, μπάλα χτυπάει στα πόδια του Φτηνό. Λάθος από τα Βρυλίσια. Παναγιώτου, Πάνου, γκολ για τον Δούκα, 21-19. Πρώτο γκολ από τον Ηλία Πάνου. Μετά από ώρα ο Δούκας στα 2 γκολ. Έχει ξεκινήσει την ανατροπή από το πρώτο ημίχρονο. Δείχνει το παιχνίδι ότι θα πάμε σε ντέρμπι μέχρι το τέλος. Αυτή η άμυνα του Χαλκίδη έχει δυσκολέψει πάρα πολύ τους γηπεδούχους. Χουρσουτιάν θα περάσει. Καλή άμυνα από τον Τσακουρίδη. Έσπευσε και ο Πάνου να τον βοηθήσει, έτσι ώστε να μην μείνει εκτεθειμένος ο Χριστόφορος Τσακουρίδης και δεχτεί κάποια ποινή. Καλή συνεργασία από τους δύο παίχτες. Χουρσουτιάν κόβει τώρα, Κορκολής δεύτερο πίβοτ. Ο Πέρος θα προσποιηθεί, θα περάσει, δέχεται μαρκάρισμα. Επιθετικό φάουλ έδωσαν οι διαιτητές. Τσακουρίδης, Παναγιώτου, άμυνα από τον Τόμπρο, καλή φάουλ πάνω στον Παναγιώτου. Τσακουρίδης, θα τον μαρκάρει ο Τσαμούρης, φάουλ 9 μέτρα για τον Δούκα. Έχει μεγαλύτερο παλμό η ομάδα του Δούκα στο δεύτερο ημίχρονο. Ενώ τώρα περνάει και πάλι ο Γερουλάνος στην περιφέρεια των φιλοξενούμενων. Μαρκατάτος, Παναγιώτου, βγαίνει ψηλά ο Χουρσουτιάν και γυρνάει πίσω ο Τσακουρίδης, περνάει ωραία, εξαιρετική πάσα για τον Στεφανίτση που έχει καλή γωνία αυτή τη φορά, όμως Αντωνιάδης αποκρούει, δίλεπτη αποβολή στον Τσαμούρη είναι, νομίζω για το μαρκάρισμα του πριν πάρει την μπάλα ο Στεφανίτσης για να εκτελέσει, γι' αυτό η μπάλα παραμένει σε κατοχή των Βρυλισσίων, ρίψε τερματοφύλακα, αλλά τα Βρυλίσσια για δύο λεπτά θα παίξουν με παίχτη λιγότερο. Είναι η δεύτερη αποβολή που δέχονται οι γηπεδούχοι. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν ο Τόμπρος που είχε δεχτεί μια δίλεπτη. Τώρα είναι ο Χρήστος Τσαμούρης. Άδεια εστία για τα Βρυλίσσια. Επανέρχεται ο Στάθης. Δεν πρόλαβε να καθίσει εκτός πάνω από δύο λεπτά. Μαζί με Πέρο και Χουρσουτιάν στην περιφέρεια. Χουρσουτιάν προσπαθεί να περάσει. Δίνει για τον Στάθη. Δεν βρίσκει χώρο αυτός. Ξανά ο Χουρσουτιάν. Πέρος, πασάρι στη γωνία, σηκώνει το Κορκολής, πέναλτι και δίλεπτη αποβολή είναι αυτό
από τον Πάνου και φαίνεται να έχει χτυπήσει ο Κορκολής. Ο Πάνου βγαίνει από τον αγωνιστικό χώρο αδιαμαρτύρητα. Είναι επικίνδυνα αυτά τα μαρκαρίσματα και είναι οι οδηγίες από τους διαιτητές. Είναι πολύ αυστηρές σε τέτοιες περιπτώσεις. Για ποινές, έτσι ώστε να αποφεύγονται τέτοιοι τραυματισμοί. Τώρα δείχνει ο Κορκολής να έχει ένα πρόβλημα στον αστράγαλο και να πονάει. Μπαίνει γιατρός για να τον φροντίσει. Κάποιες κουβέντες εκεί στο κέντρο μεταξύ Τσακουρίδη, Μαρκατά, του Πέρου και Τόμπρος. Πέφτει ο Τόμπρος να χωρίσει τους παίχτες. Έξαλλος ο Τόμπρος με τον αντίπαλό του. Του έχει ζητήσει να μην πλησιάζει το συμπαίχτη του, τον Κορκολή, που είναι στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα αυτά δεν χρειάζονται από τους νεαρούς εδώ πέρα, φίλους των Βρυλισσών. Κάνουν κακό στην ομάδα. Ένα αντικείμενο έπεσε στον αγωνιστικό χώρο, το οποίο καλά κάνει και ο διαιτητής και το πηγαίνει στην γραμματεία. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Πηγαίνουν και εκεί οι άνθρωποι των Βρυλισσιών. Πολύ εκνευρισμένος ο Νίκος Εργαζάκης και ο Γιώργος Πέρος. Διαμαρτύρονται, κάνουν κακό στην ομάδα αυτά. Μετά από αυτή την μικρή ένταση θα βρίσκουν οι παίκτες των δύο ομάδων. Ο Πέρος συζητάει με τον Τσακουρίδη. Ενώ βλέπω και τον προπονητή των Βρυλισσίων, τον Θάνο Τούτσι, να πηγαίνει στην εξέδρα. Προφανώς δέχτηκε κάποιες οδηγίες από τους διαιτητές και τον παρατηρητή να ηρεμήσει λίγο την κατάσταση. Εκεί με τους νεαρούς παίκτες, με τους νεαρούς φίλους των Βρυλισσίων. Και ο Τόμπρος πηγαίνει. Υπάρχει αστυνομική δύναμη μέσα στο γήπεδο, δεν ξέρω γιατί δεν έχει κάνει την εμφάνισή της. Τους έχω δει προσωπικά έξω από την κερκίδα των Βρυλισσίων. Ίσα-ίσα με η παρουσία τους θα ηρεμήσει λίγο τα πνεύματα. Οι άνθρωποι των Βρυλισσίων κάνουν το καλύτερο δυνατόν για να ηρεμήσουν τον κόσμο. Έχει πάει και ο πρόεδρος της ομάδας. Έτοιμος λοιπόν ο Πέρος να εκτελέσει την ποινή των 7 μέτρων απέναντι στο Βοροντάι. Αποκρούει ο τερματοφύλακας του Δούκα. Κρατάει το 21-19. Πρώτη χαμένη προσπάθεια από τα 7 μέτρα για τον Γιώργο Πέρο. Τα Βρυλίσσια 10 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο έχουν σκοράρει μόνο ένα γκολ. Και αυτός είναι ένας λόγος που τους έχει κοστίσει μέσα στη σεζόν η εκκίνηση των δευτέρων ημιχρόνων. Για να δούμε τώρα δοκάρι για τον Δούκα από τον Πατή που έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο. Σηκώθηκε από καλή γωνία ο νεαρός εξτρέμ του Δούκα. Η εκτέλεση του ήταν στην απέναντι γωνία. Δεν του έκανε το χατήρι η μπάλα. Κατέληξε στο δοκάρι. Ενώ για τα Βρυλίσσια έχει περάσει με το νούμερο 98 και ο Γκένας. Βελισάρης Γκένας. Άλλος ένας νεαρός αθλητής. Γεννημένος το 2002. Πέρος θα σουτάρει ξανά ο Βοροντάι. Διεκδικεί και παίρνει ο Γκένας. Σουτάρει ξανά ο Βοροντάι. Διπλή απόκρουση από τον Ουκρανό. Και τώρα ο Μπατίς στον εφηδιασμό θα σκοράρει αυτή τη φορά. 21-20. Ο Βοροντάι έχει μπει πολύ δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο. Καμία σχέση με την παρουσία του στο πρώτο. Τα Βρυλίσσια δεν βρίσκουν λύσεις. Στο πρώτο ημίχρονο βρήκαν αρκετά σούτα από την περιφέρεια, μακρινά, δυνατά. Όσο έρχεται και η κούραση, γιατί είναι και μικρό το ρόστερ των Βρυλισσίων στην σημερινή αναμέτρηση, είναι πιο δύσκολα αυτά από μακριά. Στάθη, συγγνώμη, για τον Χουζουτιάν δέχεται ένα χτύπημα
από τον Κοβάνη, ο οποίος αμέσως απολογείται. Καμία περαιτέρω ποινή. Φυσικά παθητικός κονδυετές. Στάθης, ωραία για τον Γκένα. Δεν είναι καλή αυτή η προσπάθεια από τον Βελισάρη. Γκένα θα αστοχήσει. Και ο Δούκας έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει μετά πολλή ώρα. Τσακουρίδης. Λάθος πάσα από τον Χριστόφορο Τσακουρίδη. Χαμένη πρώτη ευκαιρία για τον Δούκα, έτσι ώστε να φέρει το μάτς στα ίσα και να κάνει την ανατροπή των 7 τερμάτων. Θυμίζουμε, τα Βρελίσια έχουν προηγηθεί με 7 στο πρώτο ημίχρονο, ενώ το πρώτο 30 λεπτό έχει ολοκληρωθεί με 20-16. Οπότε το επιμέρους είναι 1-4. Στάθης. Τσαμούρης. Χουρσουτιάν πάει προς το κέντρο. Ξανά ο Τσαμούρης. Ο Στάθης δεν προλαβαίνει να βγάλει την μπάλα στη γωνία. Θα δώσει όμως τον Χουρσουτιάν. Ξανά ο Στάθης. Ωραία αυτό στο Ζαρίκο. Πολύ καλή κίνηση των παιχνών Βρελισσίων. Γκολ από τον Νίκο Ζαρίκο, ο οποίος θα βάλει το τρίτο προσωπικό του. Τσακουρίδης τώρα στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Συνεχίζεται η φάση. Out το σούτ από τον Αναστασίου. Ο Ζαρίκος έχει βάλει και τα δύο γκολ των Βρελισσίων στο δεύτερο ημίχρονο. Ωραία η προηγούμενη επίθεση των γηπεδούχων με υπομονή. Βρήκε ο Στάθης την κατάλληλη πάσα στη γωνία για τον Ζαρίκο. Αυτός σηκώθηκε από καλή θέση και δεν δυσκολεύτηκε να νικήσει τον πολύ καλό στο δεύτερο μέρος Μποροντάη. 22-20 το σκορ. Τα Βρελίσια στην επίθεση με τον Τσαμούρη. Απέναντι αυτός παίζει με τον Χουρσουτιάν. Συνεχίζεται το παιχνίδι, κανένα σφύριγμα από τους διαιτητές. Χουρσουτιάν, Στάθης, έχει δυναμώσει πολύ την αμυνά του ο Δούκας. Ο Τσακουρίδης θα δεχτεί τη δίλεπτη αποβολή. Είναι ώρα που τη ζητάει νομίζω ο Χριστόφορος Τσακουρίδης. Και δέχεται έντονες παρατηρήσεις από τον Χαλκίδη, γιατί είναι ένα σημείο που ο Δούκας προσπαθεί να γυρίσει το παιχνίδι και χωρίς κανένα λόγο. Ο αθλητής του, ενώ σε μια τελειωμένη φάση, κάνει μια απερίσκεπτη ενέργεια και δέχεται μια δίλεπτη αποβολή. Τα Βρελίσια λοιπόν για άλλη μια φορά με παίχτη παραπάνω, για να δούμε αν θα τα πάνε καλύτερα αυτή τη φορά. Στον παίχτη παραπάνω, Στάθης, Χουρσουτιάν, θα προσποιηθεί, θα σουτάρει από κρύο από τον Παναγιώτου. Αυτή τη φορά την μπάλα θα πάρει ο Πέτρος Στάθης για την εκτέλεση από τα 7 μέτρα. Για να δούμε ποιος θα είναι νικητής αυτή τη μονομαχία. Στάθης προσποιείται και σκοράρει απέναντι στον Βοροντάη ο Πέτρος Στάθης. Τέταρτο γκολ από τον περιφερειακό των φιλοξενούμενων. Κρατάνε τα Βρελίσια το προβάδισμα και ανοίγουν και τη διαφορά σε 23-20. Ενώ βλέπετε και στο βάθος τον Κορκολή να δέχεται τις πρώτες βοήθειες του, δένει το πόδι ο γιατρός της αναμέτρησης μετά αυτό το μαρκάρισμα από τον Ηλία Πάνου. Κοβάνης, Γιάντσα, Παναγιώτου, Γερουλάνος. Η μπάλα καταλήγει στον Παναγιώτη, προσποιείται εξαιρετική ενέργεια τον Παναγιώτη, δεν νικάει όμως τον Αντωνιάδη, πολύ καλή ενέργεια από τον Αντωνιάδη. Ναι, επίθεση για τον Δούκα, ο οποίος είναι με άδεια εστία προφανώς, λόγω της δίλεψης αποβολής του Τσακουρίδη. Γιάντσα βγάζει για τον Γερουλάνο, αυτός θα σκοράρει γκολ από τον Ανδρέα Γερουλάνο. Είχε υπομονή ο Δούκας αυτή τη φορά, στη δεύτερη προσπάθειά του. 23-21, ενώ έχουμε μπει ήδη στο τελευταίο 15 λεπτό του αγώνα. Βλάχος, Στάθης, Χουρσουτιάν πάει και πάλι προς το κέντρο, τον σταματάει ο Κοβάνης. Γκένας. Ο Χουρσουτιάν, ο Στάθης προσποιείται, βγάζει για τον Τσαμούρη. Παθητικός σηκώνουν διαιτητές. Ξανά ο Χουρσουτιάν.
Ο Στάθης θα σουτάρει, η μπάλα θα περάσει έξω. Ο Βοροντάι επαναφέρει γρήγορα για τον Γερουλάνο και αυτός πολύ ωραία για τον Κοβάνη. Θα σουτάρει, θα σκοράρει ο Κοβάνης. 23-22. Ενώ διαμαρτύρονται οι φίλοι του Δούκα για αδίλεπτη αποβολή σε αυτή την προσπάθεια του Τόμπρου, που είχε μία επαφή με τον Κοβάνη. Ο Τόμπρος, κοιτάξτε, πήγε και έδωσε το χέρι στον Κοβάνη. Συνεχίζεται η αναμέτρηση με τα Βρυλίσια στην επίθεση, που δυσκολεύονται αρκετά στο δεύτερο ημίχρονο να βρουν εστία. Ωραία τώρα Χουρσουτιάν για τον Τόμπρο, αποκρούει ο Βοροντάι, εξαιρετικός. Πρώτη χαμπένη προσπάθεια από τον Τόμπρο, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν καλή συνεργασία το ποθό Βρυλισσιών, αλλά ήταν εκεί ο Κρανός να κάνει άλλη μια απόκρουση. Παναγιώτου, Γιάντσα, Γερουλάνος ηρεμεί το ρυθμό με χαρακτηριστική κίνηση. Τρίτο και τελευταίο time out από τον Γιώργο Χαλκίδη, μικρή διακοπή από εμάς. Επανήλθαμε στο κλειστό γυμναστήριο των Βρυλισσίων μετά το time out του Γιώργου Χαλκίδη. 23-22 το σκορ, ευκαιρία για τον Δούκα να ισοφαρίσει την αναμέτρηση. Γκάτσεβιτς, Γιάντσα, αποκρούει ο Αντωνιάδης και δοκάρει. Άλλη μια σημαντική απόκρουση από τον Γιάννη Αντωνιάδη, ο οποίος διατηρεί το προβάδισμα για τα Βρυλίσσια. Χουρσουτιά, Τσαμούρης και Στάθης αλλάζουν την μπάλα στην περιφέρεια. Θα σουτάρει, θα σκοράρει μετά από ώρα ο Σαρχής Χουρσουτιάν. Αν δεν κάνω λάθος, είναι το πρώτο του γκολ στο δεύτερο ημίχρονο και έβδομο συνολικά στον αγώνα. Ήταν παράγοντα στο πρώτο ημίχρονο. Η εμφάνισή του δεν ήταν τόσο καλή στο δεύτερο. Λογικό το θεωρώ από τη μία πλευρά, γιατί αν δεν κάνω λάθος, αγωνίζεται σε όλο τον αγώνα. Δεν έχει βγει δευτερόλεπτο. Έτσι, αν κάνω κάποιο σοβαρό λάθος, να με συγχωρήσετε. 24-22. Τα Βρυλίσσια βρίσκουν τον τρόπο να διατηρούνται μπροστά στο σκορ. Γιάντσα, Γερουλάνος, ξανά ο Γιάντσα. Γκάτσεβιτς στον Κοβάνη, επανέρχεται η μπάλα στην περιφέρεια. Παθητικό έχουν σηκώσει διαιτές, ο Γιάντσα. Ο Γερουλάνος out, κακή η προσπάθεια του Γερουλάνου. Δεν έχει καλές εκτελέσεις σήμερα ο Ανδρέας Γερουλάνος, είναι η αλήθεια. Παρά τα δύο γκολ που έχει βάλει, νομίζω έχει 4-5 χαμένα σούτ. Φυσικά όλο το μέλλον είναι μπροστά του, είναι μόλις 21 ο Ανδρέας Γερουλάνος, με πολύ καλά στοιχεία, όπως πολλοί από τους παίχτες του Δούκα. Και κάποιοι παίχτες των Βρυλισσιών, όπως ο Στάθης, πολύ νεαρός στην ηλικία. Διαμαρτύρονται για παθητικό παιχνίδι και ο Πάγκος και οι φίλοι των φιλοξενούμενων. Τσαμούρης θα σουτάρει, αποκλούει ο Βοροντάι στη γωνία του. Είναι φοβερός ο Ουκρανός σήμερα στο δεύτερο ημίχρονο, να λέμε την αλήθεια, Παναγιώτου. Προσπάθησε να περάσει την μπάλα στη γωνία. Ο Αντωνιάδης διαμαρτύρεται ότι πρόλαβε να βρει επαφή με την μπάλα. Ζητάει τους διαιτητές να δούνε το VAR. Δεν
το βλέπουν. Αρκετά παράπονα από τους δύο διαιτητές και από τις δύο ομάδες, κυρίως από την πλευρά του Δούκα. Και αρκετές περιπτώσεις που κατά την άποψή μου έχουν δίκιο οι άνθρωποι των δύο ομάδων να διαμαρτύρονται. Γκάτσεβιτς, Γερουλάνος, Γιάντσα. Ξανά ο Γερουλάνος πήρε από τον Γκάτσεβιτς. Και πάλι ο περιφερειακός του Δούκα τον σταματάει, ο Τόμπρος δυναμικά. Παθητικό έχουν σηκώσει οι διαιτητές. Μαρκατάτος θα επαναφέρει για τον Γερουλάνο, παραλίγο να του φύγει μπάλα, διατηρεί την κατοχή με τρίπλα. Περνάει για τον Μαρκατάτο, καλή άμυνα από Βλάχο και από Τόμπρο. Έσπευσε ο Τόμπρος να σώσει το συμπαίχτη του νομίζω εκεί. Αν δεν ήταν ο Τόμπρος, ενδεχομένως να είχαμε και κάποια ποινή. Το μαρκάρισμα του Βλάχου. Επανέρχεται στον αγώνα ο Χριστόφορος Τσακουρίδης, θέση του Γκάτσεβιτς. Τσακουρίδης θα περάσει. Θα γλιστρήσει περισσότερο. Ναι, του έγινε φάουλ από τον Χρουζουτσιάν, αλλά δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Σωστά οι διαιτητές αυτή τη φορά δίνουν απλό φάουλ. Τσακουρίδης θα σουτάρει. Άου την μπάλα. Επιτυχημένη άμυνα από τους γηπεδούχους. Διατηρούν το προβάδισμα 2 γκολ 24-22, ενώ απομένουν 9 λεπτά. Όπως μας έχει δείξει το δεύτερο ημίχρονο από την αρχή του, πάμε σε ένα πολύ πιο κλειστό σκορ από ότι στο πρώτο. Πιο σφιχτές άμυνες, πιο δυνατές. Θα πάμε σε ντέρμπι μέχρι το τέλος. Ο Δούκας έχει επιστρέψει. Δεν έχει καταφέρει ακόμα να ισοφαρίσει, αλλά είναι εδώ στη σημερινή αναμέτρηση. Τα Βρυλίσια διατηρούν το προβάδισμά τους. Φυσικά έχει μειωθεί η απόσταση, αλλά είναι μπροστά. Φάουλ τώρα που κερδίζει ο Στάθης από τον Αναστασίου. Δείχνει να έχει και ένα μικρό πρόβλημα ο Αναστασίου. Time out από τον Θάνο Τούτσι, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, είναι το τελευταίο του, το τελευταίο που μπορεί να πάρει. Οπότε ας κάνουμε μία μικρή διακοπή και τα λέμε για πάλι σε λίγο. Δέκα δευτερόλεπτα ακόμα για να επιστρέψουν οι ομάδες στον αγωνιστικό χώρο. Με την ευκαιρία να αναφέρουμε για άλλη μια φορά ότι στην περιγραφή θα βρείτε, στην περιγραφή της αναμέτρησης στο YouTube θα βρείτε σύνδεσμο με τον οποίο μπορείτε να δείτε πληροφορίες το πώς μπορείτε να στηρίξετε και εσείς την πρωτοβουλία του Κουστή Δούκα που τη χάνει τη στήριξη από τον SNU Βρυλισσίων. Μια φιλανθρωπική ενέργεια για τη στήριξη της οικογένειας του Σάσα Ζιβούλοβιτς, ο οποίος χάθηκε πριν από περίπου 40 μέρες. Χουρσουτιάν, Στάθης, θα προσποιηθεί, θα περάσει, θα αποκρούσει ξανά ο Βοροντάι, κρατάει την ομάδα του στην αναμέτρηση. Φοβερός ο Ουκρανός στο δεύτερο ημίχρονο, η μπάλα μένει στην κατοχή των Βρυλισσίων καθώς πέρασε πλάγια και όχι από την βασική γραμμή. Τσαμούρης περνάει, δέχεται το μαρκάρισμα από τον Παναγιώτου, το πρώτο φάουλ, το δεύτερο από τον Μαρκατάτο. Τίποτα περισσότερο, φάουλ 9 μέτρα. Χουσουτιάν, Τσαμούρης, Στάθης απέναντι για τον Χουσουτιάν. Παθητικό και πάλι διαιτητές, ο Τσαμούρης, ο Χουσουτιάν. Πέναλτι και νομίζω και δίλεπτη θα έχουμε. Διαμαρτύρονται όλοι στην εξέδρα, όλοι οι φίλοι του Δούκα, συγγνώμη. Δυστυχώς είμαστε σε ένα σημείο που δεν έχουμε καθαρή εικόνα. Προσπαθώ να δω να σας πω περισσότερα. Σίγουρα είναι η τρίτη δίλεπτη αποβολή για τον Τσακουρίδη και οι διαιτητές δίνουν την κίτρινη κάρτα. Αποβολή λοιπόν
για τον Χριστόφορο Τσακουρίδη. Είναι πολύ ωριακή η φάση στην προκειμένη περίπτωση. Ο Στάθης απέναντι στον Βοροντάι θα σκοράρει ο Πέτρος Στάθης, 25-22. Όχι, θα έχουμε επανάληψη της ρήψης, δεν είχαν σφυρίξει οι διαιτητές. Οπότε παραμένει το 24-22 και θα δοκιμάσει και πάλι ο Στάθης, για να δούμε. Στάθης προσποιείται και νικάει και πάλι τον Βοροντάι. Αυτή φορά μετράει τον γκολ Βρυλίσια Δούκας, 25-22. Υπάρχει χρόνος για όλα, 7,5 λεπτά ακόμα. Τα Βρυλίσια δείχνουν σθένος και διατηρούν το προβάδισμα παρά την αντεπίθεση διαρκείας του Δούκα. Με άδεια εστία η ομάδα των εκπαιδευτηρίων, Γερουλάνος. Γιάντσα, λάθος, κλέβει ο Βλάχος. Έχουν ευκαιρία τα Βρυλίσια με τον Στάθη από μακριά. Θα σκοράρει, 26-22, ο Πέτρος Στάθης. Φτηνό λάθος από τους παίχτες του Δούκα. Τέτοια λάθη τιμωρούνται σε αυτό το επίπεδο όταν έχεις άδεια εστία. Ψηλά η άμυνα των Βρυλισίων με τον Ζαρίκο πάνω στον Παναγιώτου. Γερουλάνος. Παναγιώτου προσπαθεί να περάσει και τα καταφέρνει. Φάουλ 9 μέτρα δίνουν οι διαιτητές. Μαρκατάτος βιάζεται, παρότι είναι με παίχτη λιγότερο η ομάδα του. Γιάντσα, ο απέναντι στον Παναγιώτου, έχει πολύ χώρο ο Παναγιώτου και θα σκοράρει. Ωραίο γκολ από την ομάδα του Δούκα και τον Δημήτρη Παναγιώτου, 26-23. Σημαντικό γκολ, καθώς ο Δούκας είναι με δύο παίχτες λιγότερο στον αγωνιστικό χώρο. Τέσσερις παίχτες γηπέδου στην άμυνα, συν τον Βοροντάι. Θα περάσει ο Στάθης, θα σκοράρει. Τρίτο συνεχόμενο γκολ από τον Πέτρο Στάθη, που φτάνει τα 7, 27-23. Παναγιώτου, περνάει τον Χουρζουτζιάν, πέναλτι και δίλεπτη αποβολή όπως δείχνει ο διαιτητής. Ο Χουρζουτζιάν πέρασε, συγγνώμη, ο Παναγιώτου πέρασε τον Χουρζουτζιάν, ο οποίος το έκανε το μαρκάρισμα. Οι διαιτητές θεωρήσαν ότι ήταν πέναλτι και δίλεπτο. Στεφανίτσης θα αναλάβει την εκτέλεση και αυτή τη φορά. Απέναντι στον Αντωνιάδη, δοκάρι, ξανά η μπάλα Στεφανίτσι, γκολ. Διαμαρτύρονται οι παίκτες των Βρυλισσίων ότι πατούσε μέσα στη γραμμή ο Στεφανίτσι όταν πήρε την μπάλα. Ζητάνε την εξέταση της φάσης από το ΒΑΡ. Ο παρατηρητής καλή τον διαιτητή. Για κίτρινη κάρτα. Έντονες διαμαρτυρίες και από τον Χαλκίδη. Οι διαμαρτυρίες του Πάγκου του Βλησίου είναι ότι ο Στεφανίτσης σηκώθηκε βρισκόμενος μέσα στα 6 μέτρα και πήρε την κατοχή της μπάλας. Τόμπρος, Πέρος, Τσαμούρης, ξανά ο Πέρος, θα κάνει τρίπλα, θα δέχει το φάουλ από τον Αναστασίου. 5 λεπτά ακόμα, 27-24. Πέρος παίζει με τον Τσαμούρη, ψηλά η άμυνα του Στεφανίτη στον Στάθη. Τσαμούρης, φάουλ 9 μέτρα.
Πέρος θα σουτάρει. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι οι διαιτητές. Μάλλον ότι ήταν μέσα στα 6 μέτρα ο Γκένας και ότι έκανε παράβαση. Αυτό είναι που μπορώ να καταλάβω. Γιατί δεν υπήρχε παράβαση κάπου αλλού σίγουρα. Οπότε αυτή είναι η απόφαση. Γερουλάνος. Γιάντσα. Ξανά ο Γερουλάνος. Στη γωνία για τον Στεφανίδη του φεύγει μπάλα. Παρ' όλα αυτά σουτάρει από κρύο ο Αντωνιάδης. Ενώ ο Τόμπρος δείχνει να έχει πρόβλημα στη γάμπα, αν δεν κάνω λάθος. Είναι λογικό οι παίκτες των Βρυλισσίων να βγάζουν και κάποιους μικροτραυματισμούς. Είναι μικρό το ρόστερ σήμερα. Τσαμούρης. Αλλάζει με τον Κένα. Ξανά ο Τσαμούρης. Ο Βλάχος για τον Πέρο. Άδεια εστία για τα Βρυλίσσια. Ζαρίκος. Προσπαθεί να παίξει ένας μέρος με τον Γιάντζα. Τον σταματάει φάουλ. 9 μέτρα. Κερδισμένος χρόνος για τους γηπεδούχους. Πέρος ενώ έχουν σηκώσει παθητικό διαιτητές. Ο Τσαμούρης προσπαθεί να περάσει το Μαρκατάτο και δίνει για τον Πέρος ούτε στην κίνηση. Μπλοκάρει ο Βοροντάι. Προσπαθεί να σουτάρει από μακριά και θα σκοράρει ο Ουκρανός γκολ και από τον Ρούντολφ Βοροντάι. 27-25. Και οι δύο τερματοφύλακες έχουν σκοράρει σήμερα. Και ο Αντωνιάδης και ο Βοροντάι. Πολύ πιεστική άμυνα του Δούκα τώρα. Τσαμούρης προσπαθεί να περάσει μαρκάρισμα από τον Μαρκατάτο. Φάουλ 9 μέτρα. Βλάχος θα επαναφέρει για τον Στάθη. Χτύπημα στο πρόσωπο είναι από τον Μαρκατάτο. Αν δεν είδα καλά εγώ συγχωρήστε με, το είδα πολύ γρήγορα. Στάθης θα περάσει, θα σκοράρει ο Πέτρος Στάθης. Είναι εξαιρετικό στο δεύτερο ημίχρονο, κυρίως στο δεύτερο μισό δεύτερο ημίχρονο. Παναγιώτου πάει να περάσει την μπάλα πάνω από τον Αντωνιάδη. Είναι πολύ έμπειρος ο Γιάννης Αντωνιάδης. Κατάλαβε την κίνηση του Παναγιώτου. Πολύ καλή απόκρουση. 28-25 παραμένει και έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά. Τα Βρυλίσσια σε παράσταση νίκης. Τσαμούρης πάει να επιτεθεί πάνω στον Μαρκατάτο. Βγάζει για τον Γκένα. Ξανά ο Τσαμούρης. Βλάχος. Τσαμούρης. Ζαρίκος. Ξανά ο Τσαμούρης προσποιείται, βγάζει ωραία για τον Γκένα, έχει ευκαιρία αυτός και θα σκοράρει ο Βελισσάρης Γκένας. 29-25, δύο λεπτά ακόμα. Τα Βρυλίσσια πολύ κοντά σε μια μεγάλη νίκη. Γιάντσα, Παναγιώτου. Προσπαθεί να βγάλει για τον Μαρκατάτο φάουλ από τον Τόμπρο, 9 μέτρα η μπάλα για τον Δούκα. Θα παίξει με 7 στην επίθεση ο Χαλκίδης. Μπαίνει ο Αναστασίου σε θέση πίβοτ. Γερουλάνος προσποιείται, Παναγιώτου. Δεν βρίσκει πάσα. Γερουλάνος θα σουτάρει, θα σκοράρει. Ανδρέας Γερουλάνος. 29-26. Βλάχος. Τσαμούρης. Πάντα ο Στεφανίτσης πιεστικά πάνω στον Στάθη. Γκόλ από τον Βλάχο. Πήρε την μπάλα από την περιφέρεια. Ο Κώστας Βλάχος βρήκε το κενό που του έδωσε η άμυνα του Δούκα. 30-26. Αναστασίου, φάουλ από τον Τόμπρο, δίλεπτη αποβολή. Και δίνει το χέρι του στο διαιτητή αμέσως ο Γιώργος Τόμπρος. Ένας εξαιρετικός αθλητής και φοβερός χαρακτήρας, βλέπετε την παρουσία του στον αγωνιστικό χώρο. Η διαφορά είναι στα 4 τέρματα. Πολλά έχουμε δει στο handball, δύσκολα όμως να γυρίσει αυτό το μάτς. Πρέπει τα Βρυλίσσια να αυτοκτονήσουν και κάτι παραπάνω για να μην πάρουν το σημερινό δίποντο που τους κρατάει ζωντανούς τουλάχιστον για τις επόμενες 2 ώρες. Και βλέπουμε Κοβάνης από τη γωνία γκολ 30-27. Τέταρτο γκολ από τον Λευτέρη Κοβάνη. Στάθης. Γκένας. Κλέβει ο Αναστασίου και δίνει για τον Στεφανίτση. 30-28. Για να δούμε. Στάθης. Χουρσουτσιάν. Απέναντι στον Ζαρίκο. Προσπαθεί να δώσει για τον Γκένα, λάθος και πάλι από τα Βρυλίσσια. Παναγιώτου. Στεφανίτσης.
30-29 μειώνει στον γκολ ο Δούκας. Δεν ξέρω αν υπάρχει χρόνος. Βλέπω στο ρολόι 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Στάθης. Και τέλος του παιχνιδιού, τα Βρυλίσια παίρνουν μια μεγάλη νίκη μετά από καιρό. Δείχνουν το χαρακτήρα τους. Κερδίζουν το Δούκα με 30-29 στο τοπικό ντέρμπι και μένουν ζωντανά. 12 βαθμοί για τα Βρυλίσια. Με φοβερό στο πρώτο ημίχρονο τον Σαρκίσκου Σουτσιάν και καθοριστικό στο δεύτερο τον Πέτρο Στάθη. Πανηγύρια από τους γηπεδούχους. Χαιρετιούνται οι παίκτες των δύο ομάδων. Υπάρχει κάποια μικρή ένταση εκεί στο μπάγκο του Δούκα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ο Τόμπρος είναι εκνευρισμένος για κάποιο λόγο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος νομίζω για αυτά. Ο Τόμπρος είναι ένας παίχτης που έχει αγωνιστεί στο Δούκα. Βέβαια πηγαίνουν ήδη ο Ντούνης, παλιός του συμπαίχτης και μέλος του Δούκα. Ήδη τον έχει ηρεμήσει. Τελείωσε αυτό, ήταν ένα λεπτό έντασης. Τα Βρυλίσια λοιπόν παίρνουν μια μεγάλη νίκη με ένα γκολ διαφορά, 30-29. Νίκη χαρακτήρα, πηγαίνουν οι παίκτες των Βρυλισσίων και το προπονητικό team στους φίλους της ομάδας. Δήλωση από τα Βρυλίσια. Μπορεί να μην είμαστε στην Α1 του χρόνου, δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα, αλλά δεν θα πέσουμε αμαχητοί. Ένας ωραίος τρόπος να κλείσει το πρωτάθλημα για τους γηπεδούχους με νίκη εντός έδρας επί του Δούκα σε ένα παραδοσιακό ντέρμπι εδώ των Βόρειων Προαστίων. Στη γραμματεία από την άλλη υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες του Γιώργου Χαλκίδη προς τους διαιτητές. Φίλες και φίλοι, εμείς θα προτιμήσουμε να τελειώσουμε μια ωραία εικόνα με τους φίλους των Βρυλισσίων να πανηγυρίζουν πριν από λίγο με σύσσωμη την ομάδα. Ήταν η τελευταία μετάδοση για την εφετινή σεζόν από το κλειστό γυμναστήριο των Βρυλισσίων. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο κανάλι μας στο YouTube. Να ευχαριστήσουμε πολύ την ομάδα του Web Sports TV για την παραγωγή, για τον Αλέξανδρο Μύρκο και όλους τους ανθρώπους που δούλεψαν για να βγάλουμε ένα από τα καλύτερα αποτελέσματα, εκτιμώ, στην φετινή Α1. Συνεχίστε να παρακολουθείτε handball. Εμείς θα τα